Καλησπέρα σας. Εμείς βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στα προπήλαια του μεγαλοπρεπέστατου Ιερού Ναού του Παντοκράτορος των Πατρών, για να σας ταξιδέψουμε και να σας ξεναγήσουμε σε αυτόν τον τόσο ιστορικό ναό, με τόσο μεγάλη ιστορία, που φτάνει μέχρι την Κωνσταντινούπολη. Γιατί το κτίσμα του, γιατί όλο αυτό το οικοδόμημα που βλέπετε, χτίστηκε με προδιαγραφές που θέλησαν να μοιάζουν στην Αγία Σοφιά, για να μας θυμίζουν τις αλυσμόνητες και αλήτρωτες πατρίδες. Ελάτε λοιπόν να εισέλθουμε στο εσωτερικό του Ιερού Ναού, με δέος, με ευλάβεια και με πολύ σεβασμό, να γνωρίσουμε τους πατέρες και να γνωρίσουμε τη ζωή της μεγαλονύμου ενορίας του Παντοκράτορος των Πατρών. Εισήρθαμε λοιπόν στον Ιερό Ναό του Παντοκράτορος, βαθιά συγκινημένοι και καθυλωμένοι από το μεγαλείο αυτής της ενορίας Πατέρα Περικλή, ο οποίος είναι και ένας από τους εφημερίους της ενορίας του Παντοκράτορος, και σας παρακαλούμε με λίγα λόγια να μας περιγράψετε την ιστορία του Ιερού σας Ναού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πατέρα Ιερώθη, που σήμερα είστε εδώ μαζί μας. Στην αγάπη σας θα σας αναφέρουμε επιγραμματικά τα ιστορικά στοιχεία που αφορούν τον ναό, τα οποία είναι πάρα πολλά βέβαια, αλλά για την οικονομία της εκπομπής θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο γίνεται πιο σύντομοι και επιγραμματικοί. Η ιστορία του ναού μας ξεκινάει πριν το τέλος της πρώτης χιλιετίας. Περίπου το 900 εκτίστη ο πρώτος ορθόδοξος ναός, σύμφωνα με τα πρότυπα της εποχής εκείνης. Στην περίοδο της Ενετοκρατίας, ο ναός ο οποίος υπήρχε στο σημείο αυτό μετονομάστησε Αγίου Μάρκου. Την περίοδο της Τουρκοκρατίας έγινε τζαμί και στο πέρασμα του χρόνου μέχρι την απελευθέρωση υπέστη πάρα πολλές αλλαγές. Οι Οθωμανοί κατακτητές είχαν μετατρέψει και είχαν ανακαινήσει το κτίσμα, το οποίο είχε και την εξής ονομασία Κιουρσούκ Τζαμί, το οποίο σημαίνει μολυβδοσκέπαστος, διότι η τρούλη του ναού ήταν καλυμμένη με μόλυβδο. Μετά την απελευθέρωση και μέχρι την σύσταση του πρώτου ελληνικού κράτους, το 1828 συγκεκριμένα, που παρέμενε ακόμα, παρότι είχε ελευθερωθεί η Ελλάδα μας, παρέμενε Οθωμανικό τέμενος. Την περίοδο εκείνη λοιπόν ο στρατηγός Μεζών, ο οποίος είχε έρθει στην Πάτρα εκστρατευτικά για να βοηθήσει στις επιχειρήσεις οι οποίες γίνονταν στην περιοχή, είχε μετατρέψει τον ναό του Παντοκράτορου σε νοσοκομείο. Μετά την απελευθέρωση, οτιδήποτε θύμιζε το παρελθόν έπρεπε να σβηστεί, με την έννοια ότι έπρεπε να επανέλθει η δόξα και η λαμπρότητα του ναού, να επανέλθει και να ανακαινιστεί. Ο ναός λοιπόν αυτός του οποίου εμείς έχουμε την ιδιαίτερη τιμή και ευλογία να υπηρετούμε, το κτίσμα εκτίστη μεταξύ του διαστήματος 1835 με 1840. Αυτό αποδεικνύεται και επιστοποιείται και από αφιερώματα της εποχής εκείνης τα οποία φυλάσσουμε στο ναό μας.
Ο ναός είναι βασιλική Μετατρούλου, είναι στα πρότυπα της Αγίας Σοφιάς, είναι μια μικρογραφία της Αγίας Σοφιάς. Είναι κάτι που κάνει αυτό τον ιερό να ξεχωρίζει από τις άλλες εκκλησίες. Μάλιστα, ακριβώς. Έχει αυτή την ιδιαίτερη ξεχωριστή μεγαλοπρέπεια, η οποία σε καθυλώνει και σε συγκλονίζει. Και σε μεταφέρει σε κάποια άλλα μέρη που είναι νοσταλγούμενοι σε Έλληνες. Ακριβώς. Αυτή λοιπόν την νοσταλγία και αυτήν την μεγαλοπρέπεια εκπέμπει αυτό το κτίσμα, του οποίου, όπως είπαμε, έχουμε την τιμή μαζί με τους άλλους πατέρες που υπηρετούμε εδώ στο ναό, να το υπηρετούμε με εντολή του Σεβασμιωτάτου μας και φυσικά να έχουμε και εμείς την ευκαιρία μέσα από επισκέψεις οι οποίες πραγματοποιούνται στο ναό μας, διότι τα τελευταία 3 χρόνια υπάρχει μια δράση μέσα από την εκπαίδευση η οποία έχει ορίσει καθότι οι διδακτικές ώρες και οι ώρες που έχουν επισκέψεις πολιτιστικού χαρακτήρα τα σχολεία τις καλύπτουν, τουλάχιστον μία επίσκεψη την καλύπτουν στον Παντοκράτορα, στο ναό μας. Αξίζει τον κόπο και έχουμε την ευκαιρία λοιπόν να τους ξεναγούμε, να τους μιλάμε για την ιστορία μας. Τα παιδιά ενθουσιάζονται. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζουν για τον ναό και φυσικά εκτός από το κτηριακό και την αρχιτεκτονική, μιλάμε και για την λειτουργική ζωή, μιλάμε και για τα πολύτιμα, για τις πολύτιμες και σημαντικές παρακαταθήκες που έχει ο ναός μας. Μιλάμε για τον Άγιο Ελευθέριο, ο οποίος είναι προστάτης και αυτός της ενορίας μας, διότι φυλάσσεται στο ναό μας η δεξιά χείρα του Αγίου και μιλάμε για την Ιερά Πανήγυρη, η οποία είναι στην εορτή της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος 6 Αυγούστου και εν γέννη καλύπτουμε τις ανάγκες σε όσους έχουν επιθυμία να γνωρίσουν και να μάθουν την ιστορία του ναού. Αγαπητοί τηλεθεατές και τηλεθεάτριες του τηλεοπτικού σταθμού της Ιεράς Μητροπόλεως μας, Λίχνος, και της εκπομπής Κυριακή στην Ενορία, σας καλωσορίζουμε. Και σας ευχαριστούμε που για μια ακόμη Κυριακή είστε εδώ μαζί μας, συντονισμένοι στον τηλεοπτικό μας σταθμό και στην εκπομπή μας Κυριακή στην Ενορία, που ταξιδεύει και περιδιαβαίνει στα μονοπάτια των Ενοριών, όπου οι εκλεκτοί και σεβάσμοι ιερείς και οι πολύ καλοί τους συνεργάτες μας ανοίγουν τις πόρτες τους και μας υποδέχονται με πάρα πολύ αγάπη, γιατί αυτό πηγάζει μέσα από την καρδιά τους και είναι απόσταγμα της ψυχής τους. Μας υποδέχονται λοιπόν για να τους γνωρίσουμε. Γιατί σκοπός αυτής της εκπομπής, όπως έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, είναι να γνωριστούμε με τις ενορίες Μητροπόλεως μας, με τους ανθρώπους, με τους ιερείς, τα παιδιά, με όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων μιας ενορίας, να γίνουμε οικογένεια μαζί τους, γιατί αυτός είναι ο σκοπός της Εκκλησίας. Όλοι μαζί, μια αγκαλιά, μια οικογένεια. Σήμερα λοιπόν, σταθμός της εκπομπής Κυριακή στην Ενορία, αυτό το βραδινό της Κυριακής, είναι η ιστορική ενορία του Ιερού Ναού Παντοκράτορος των Πατρών. Βρίσκεται στην Άνω Πόλη των Πατρών
Και δεσπόζει. Δεσπόζει λόγω του μεγαλοπρεπούς κτηριακού οικοδομήματος. Ένα οικοδόμημα που, όπως ακούσατε, μας ταξιδεύει και μας θυμίζει την Αγία Σοφιά, μας πηγαίνει εκεί στη Βασιλεύουσα των Πόλεων. Ένα οικοδόμημα το οποίο στέκεται εκεί αγέροχο, στέκεται ως λαμπάδα αναμένη για να φωτίζει τις καρδιές των ανθρώπων που τόσο πολύ έχουν ανάγκη σήμερα από Λόγο Θεού, από λειτουργική ζωή και πνευματική κατάρτιση στις ψυχές τους. Σας καλωσορίζουμε. Ευλογείτε, πατέρες, στην ευχή σας. Σας καλωσορίζουμε και εσάς, τους αγαπητούς συνεργάτες εδώ του Ιερού Ναού. Πάτερ Γερβάσιε, σας ευχαριστούμε που μας ανοίξατε σήμερα τις πόρτες της ενορίας σας, του Ιερού Ναού Παντοκράτορος των Πατρών, και παρακαλώ σας να μας γνωρίσετε εδώ με τους ανθρώπους, για να τους γνωρίσουν και οι τηλεθεατές μας. Πάτερ Ιερόθιε, εμπρότης θέλω να πω ότι στους ιερείς μας, το ξέρουν βέβαια, και στους συνεργάτες μας, ότι είσαι ένα παιδί της ενορίας μας. Και επομένως έχεις δικαιώματα και το λέγω με υπευθυνότητα, σε θέλουμε πάντα να έρχεσαι και να... Σας ευχαριστούμε. Αυτό που πρέπει να κάνεις, να το κάνεις με αγάπη και να έχουμε με την ευχή σας. αφοσίωση. Αισθάνομαι και εγώ, Πάτερ Γερβάσιο, ότι ανήκω σε αυτή την οικογένεια του Παντοκράτορα, γιατί εδώ πέρασα τα παιδικά μου χρόνια. Με θυμάστε κι εσείς έτσι παιδάκι. Και σήμερα είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος, γιατί με μια άλλη ιδιότητα μας στέλνει η Εκκλησία σήμερα για να διακονήσουμε σε αυτή την ενορία την οποία τόσο αγαπάμε και τη θυμόμαστε με τόσες ωραίες αναμνήσεις. Με τη βοήθεια του Θεού, διαπρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος Ελευθερίου, του οποίου τη δεξιά χείρα φυλάσσουμε στο ναό μας ως πολύτιμο θησαυρό, τον Αγίον Αναργύρο Κοσμά και Δαμιανού, που εορτάζει το παρεκκλήσιο της ενορίας μας, και μετευχών και ευλογιών του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, Κυρίου Χρυσοστόμου, καλωσορίζουμε τον τηλεοπτικό σταθμό Λίχνος στην ενορία μας. Και εσάς, Πάτερ Ιερόθιε, για να σας παρουσιάσουμε ταπεινά τις πνευματικές μας δραστηριότητες που συντελούνται στην ενορία μας. Επιγραμματικά θα σας παρουσιάσουμε τις πνευματικές εργασίες και εν συνεχεία οι υπόλοιποι πατέρες και τα λαϊκά μέλη, δηλαδή οι συνεργάτες μας, που αγωνίζονται για την πνευματική προκοπή της ενορίας μας, θα έχουμε όλοι μαζί την ευκαιρία να σας παραθέσουμε και πιο αναλυτικά. Πριν προχωρήσουμε, Πάτερ Γερβάση, σε μια γενική εικόνα της ζωής της ενορίας του Παντοκράτορα, θα ήθελα να μας γνωρίσετε εδώ με τους ιερείς, τα ονόματά τους, τους συνεργάτες. Ναι. Ο πατήρ Ιωάννης, όπως ξέρεις... Σε μένα είναι γνώριμος, έτσι, απλώς λέμε για τους τηλεθεατές. Ο πατήρ Φώτιος, ο πατήρ Περικλής, ο κύριος Γιάννης Καραμπελιάς Επίτροπος, ο κύριος Ράικος Σπύρος Επίτροπος, η Ηλιοπούλου κυρία, η οποία είναι και ταμείας του Φιλοκτόχου Ταμείου, και οι άλλες κυρίες είναι του Φιλοκτόχου Ταμείου. Του Φιλοκτόχου Ταμείου, τους γνωρίσουμε στην πορεία της συνέχεια της εκπομπής μας. Δώστε μας λοιπόν, Πάτερ Γερβάση, που είστε τόσα χρόνια εδώ σε αυτήν την ενορία, πόσα χρόνια είστε? Εγώ είμαι από το 1976, 11 Απριλίου του 1976. Φέτος έχετε 40 χρόνια. 40 χρόνια, τον ναό. Μπράβο, να ζήσετε. 37-38. Έχετε μια κοινή λοιπόν πορεία. Λειτουργική ζωή και στους δύο ιερούς ναούς παράλληλα. Όταν λέμε δεύτερο ιερό ναό, να πούμε για τους αγαπητούς τηλεθεατές, εννοούμε το παρεκκλήσιο των Αγίων Αργύρων στη Γούναρη. Ναι. Κάθε Δευτέρα, Πάτερ Ιερόθιε, στον Ιερό των Παντοκράτορος, γίνεται παράκληση εις τον Άγιον Ελευθέριο και σύντομη ομιλία. Παραθέτουμε το χέρι του Αγίου Ελευθερίου προς προσκύνηση, γιατί, όπως είπα, είναι μια ιδιαίτερη ευλογία για την ενορία μας. Αλλά και για τη Μητρόπολη, γενικότερα. Και για τη Μητρόπολη γενικότερα. Κάθε Τετάρτη γίνεται παράκληση στους Αγίους Αναργύρους
μαζί με Εσπερινό, κάθε Τετάρτη. Εν συνεχεία, ομιλία στο παρακείμενο πνευματικό κέντρο των Αγίων Αναργύρων, γιατί, Πάτερ Ιερόθεε, δοξάζουμε τον Θεό που ευτυχώς στην ενορία μας υπάρχουν 2 πνευματικά κέντρα. Και εδώ στον Παντοκράτορα και στους Αγίους Αναργύρους. Και μπορώ να ομολογήσω ότι είναι πολύ καλά οργανωμένα. Εντάξει. Εσείς θα το πείτε μου. Κάθε δεύτερη Τετάρτη του μηνός γίνεται, εκτός από την παράκληση που κάνουμε, και Άγιο Ευχέλαιο. Και εν συνεχεία γίνεται ομιλία στο ναό μας, όχι στο πνευματικό κέντρο, γιατί είναι πολλής κόσμος και κάνουμε την ομιλία στο πνευματικό μας κέντρο. Υπάρχει ομάδα ενημέρωσης και δράσης, η οποία αποτελείται από ενορίτες και σκοπό έχει να δημιουργεί δράσεις και πρωτοβουλίες ενημέρωσης μέσα με ομιλίες που πραγματοποιούνται σε τακτά διαστήματα, με ομιλητές από όλους τους χώρους στο πνευματικό κέντρο του Παντοκράτορος. Επίσης, καθηγητικά σχολεία όλων των βαθμίδων, κάθε Σάββατο στο πνευματικό κέντρο εδώ του Παντοκράτορος. Επίσης υπάρχει και αίθουσα εκμάθησης ηλεκτρονικών υπολογιστών με υπεύθυνο τον πατέρα Περικλή και με τους λαϊκούς κατοικητές. Από το 2011 η ενορία μας, με ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, έχει και ιστοσελίδα στο διαδίκτυο και στο Facebook. Το λέω καλά? Facebook, είναι μια χαρά το λέτε. Η οποία παρουσιάζει τις δραστηριότητες της ενορίας μας και εν γέννη της Ιεράς Μητροπόλεως Πατρών. Επίσης, φιλόπτωχο της ενορίας μας με ευθύνη του πατρός Ιωάννου Σταυροπούλου και σε συνεργασία με τις κυρίες του φιλοπτώχου αγωνίζονται για την κάλυψη των αναγκών των ενοριτών. Θα σας μιλήσω, Πατήρ Ιωάννη, για αυτό το θέμα. Επίσης, η ενορία μας είναι από τις πρωτοπόρες στον τομέα της αιμοδοσίας, με ευθύνη, όπως ξέρετε, τον πατρός Ιωάννου. Και είναι και υπεύθυνος και της αιμοδοσίας της Μητροπόλεως. Στην ενορία μας γίνονται κύκλοι Αγίας Γραφής Κυριών και στους 2 ιερούς ναούς. Επίσης, γίνεται κύκλος με συμμετοχή ατόμων με προβλήματα βαρικοΐας, γίνεται κύκλος συμπαράστασης αλκοολικών, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, 3 φορές την εβδομάδα, και επίσης είναι γνωστό σε όλους μας, σε εμάς τους κληρικούς, αλλά και στους ενορίτες μας, ότι ο ναός μας πανηγυρίζει της μεταμορφώσεως του Σωτήρος και του Αγίου Ελευθερίου και 2 φορές το χρόνο στους Αγίους Αναργύρους, 1η Ιουλίου και 1η Νοεμβρίου. Αυτά σε γενικές γραμμές αναφέρονται οι δραστηριότητες του ναού μας. Έχουν και το λόγο και οι πατέρες εδώ που είναι και υπεύθυνοι σε ορισμένους τομείς της πνευματικής δραστηριότητας. Ευχαριστούμε πολύ, Πάτερ Γερβάσιε, για την σύντομη αλλά περιεκτική σε λεπτομέρειες παρουσίαση της ενορίας του Ιερού Ναού Παντοκράτορος, της μιας γενικότερης εικόνας της λειτουργικής ζωής και όχι μόνο. Πάμε όμως, Πάτερ Ιωάννη, σε μια ευάνθηση, σε μια, να γνωρίσουμε τα εσωτερικά, ας πούμε, άμα μπορεί να μου επιτραπεί ο όρος, να γνωρίσουμε τα ενδότερα του Φιλοπτώχου Ταμείου. Μάλιστα. Είπε ο πατήρ Γερβάσιος, που είναι και προϊστάμενος του ναού, ότι για πολλά χρόνια είστε ο υπεύθυνος του Φιλοπτώχου Ταμείου. Σήμερα είναι αλήθεια ότι έχει ανάγκες. Έχει ανάγκες ο κόσμος πάρα πολλές. Δυστυχώς είναι η κρίση τόσο μεγάλη. Σας ακούμε. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν ανάγκες, ας το πούμε πιο καλύτερα, με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας κ. Χρυσοστόμου. Επί πολλά χρόνια είμαι υπεύθυνος στον τομέα του Φιλοπτώχου. Σκοπός του Φιλοπτώχου είναι να ενισχύσει τις οικογένειες εκείνες που έχουν οικονομική κρίση, που δεν μπορούν να εξοφλήσουν τους λογαριασμούς της ΔΕΗ, του νερού, τα ενοίκια τους, το ενοίκιό τους. Αυτός είναι ο σκοπός, να τους ενισχύσει οικονομικά.
Βέβαια, εκτός από την οικονομική ενίσχυση, τους δίνει και μια ενίσχυση πνευματική, μια ελπίδα να συνεχίσουν τη ζωή τους. Αυτό βέβαια δεν συμβαίνει σε κάθε μονίμως, κάθε μήνα να δίνουμε λεφτά, διότι δεν έχουμε και τη δυνατότητα. Υπάρχει οικονομική κρίση, πλην όμως το πρόβλημα δεν το λύνουμε, αλλά συμπαριστάμεθα στο πρόβλημα. Δεν κλείνουμε τις πόρτες. Εμείς πιστεύουμε ότι, το ξέρετε και εσείς καλά, το άσχημο θα ήταν στον ιερέα, στον υπεύθυνο, στον κάθε υπεύθυνο, να κλείσει την πόρτα και να μην συμμετέχει στον πόνο του άλλου. Αλλά όχι με λόγια πρακτικά. Εμείς βρήκαμε στην πορεία μερικούς τρόπους. Κάποτε, το ξέρει και ο πατήρ Γεροβάσιος εδώ, το Φιλόπτωχο είχε αναλάβει και είχε κάνει, μάζευε χαρτιά επί 10 χρόνια, δηλαδή να φανταστείτε εδώ τα προάβλια, ίσως να το είχατε δει και εσείς. Το θυμάμαι. Τα προάβλια και το ένα και το άλλο του Αγίου Ανδραγίου και του Παντοκράτορος είχε γίνει εργοτάξιο. Μαζεύαμε χαρτιά για ανακύκλωση. Ήταν μια πρωτοπόρος κίνηση μέσα στην Πάτρα. Νομίζω ότι είμαστε δύο ναοί. Ήταν ο ναός του Παντοκράτορα και ο Απόστολος Παύλος. Ήταν μια ωραία προσπάθεια. Είχε δύο σκοπούς αυτή η προσπάθεια. Ήταν πρώτα η ενότητα της ενορίας, που έχουμε τόσο πολύ ανάγκη. Γιατί όταν παίρνει ο άλλος την εφημερίδα το δέμα του και το ρίχνει μέσα στο προάγγελο, ενώνεται με την ενορία. Και δεύτερον ήταν μια οικονομική ενίσχυση. Τώρα βέβαια για μας ήταν κάπως επώδυνο, κουραστήκαμε, έκλεισε και ο Λαδόπουλος που τα δίναμε τα χαρτιά και έτσι κλείσαμε αυτή την ωραία προσπάθεια. Την μακαρίζω καμιά φορά. Απέδωσε καρπούς όμως. Απέδωσε και βοηθήθηκαν πάρα πολλά άτομα, άσχετα εάν δεν τα προβάραμε έξω. Δεν το νιώθουμε και καλά. Είναι αυτό, Πάτερ Ιωάννη, που λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, το ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι η αγάπη είναι τέχνη εφευρετική. Έτσι, ναι. Εσείς λοιπόν, η ενορία, το Φιλόπτωχο, επειδή η Εκκλησία αγαπά όλους τους ανθρώπους, να τονίσουμε ανεξαρτήτως θρησκεύματος, καταγωγής και χρώματος, προσπαθεί να πρωτοτυπήσει και να εμπνευστεί τρόπους για να εκφράσει αυτή την αγάπη. Εσείς το κάνετε τόσο όμορφο αυτό. Σωστά το λέτε και ο Σεβασμένος το λέει αυτό, βρέστε τρόπους. Το έχει τονίσει από πολύ καιρό, βρέστε τρόπους. Εμείς βρήκαμε αυτόν τον τρόπο της. Τώρα βέβαια τον συνηθίζουμε. Έχουμε βρει τον τρόπο της λοταρίας. 2 φορές το χρόνο κάνουμε λοταρία. Πατήρ Ιωάννης, νομίζω μπορείτε να το επιβεβαιώσετε. Είναι πρωτοτυπή σε όλη τη Μητρόπολη και στον τομέα της αιμοδοσίας, το πούμε και αργότερα αυτό. Τέλος πάντων, με την βοήθεια βέβαια των πατέρων εδώ και με τη βοήθεια και τη συνεργασία των κυριών του Φιλοπτώχου, που αποτελούν για μας ένα πυλώνα της όλης προσπάθειας, γιατί άμα δεν είχαμε συνεργάσεις δεν κάναμε. Θα μας γνωρίσετε. Θα σας γνωρίσω εδώ. Πρώτα εγνώρισε εδώ ο πατήρ Γεροβάσιος στην Επιτροπή, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο. Εδώ είναι η κυρία Ξένη, είναι ταμείας του ναού. Η κυρία Σταυρούλα, του Φιλοπτώχου. Εντάξει, του ναού είναι. Λοιπόν, η κυρία Σταυρούλα Ζαγούρα είναι στον τομέα της επιστημονικής ομάδος. Το ίδιο και η κυρία Γεωργία η Καρκούλια είναι στο Φιλόπτωχο και αυτή στον επιστημονικό τομέα, και η κυρία Κοστούλα και η κυρία Παναγιώτα είναι στο Φιλόπτωχο. Ο κύριος Αλεξάκης, πολιτικός μηχανικός αρχιτέκτονας, είναι στην ομάδα την επιστημονική της δράσης. Γενικά η κυρία Φωτεινή, η Αλμπάνη, η οποία δεν φαίνεται, γι' αυτό σας ξέχασα, είναι οδοντίατρος. Η κυρία στην αφάνεια παρουσιάζεται, δεν πειράζει. Είναι ταπεινό φρόνημα, έχει ταπεινό φρόνημα. Μέλος του Φιλοπτώχου. Ναι. Και είναι μέρος του Φιλοπτώχου. Γενικά δίνουμε παρουσία και στις φυλακές έχουμε δώσει την παρουσία μας. Κατά διαστήματα μαζεύουμε διάφορα πράγματα, διάφορα δέματα, σαμπουάν, σαπούνια, διάφορα. Ό,τι έχουν ανάγκη για την καθημερινότητα οι άνθρωποι σήμερα. Και πάμε και τους δίνουμε τους ενισχύουμε σε αυτά τα θέματα. Πάτερ Ιωάννη, ο κόσμος όταν βγαίνετε στην Ιερά Πύλη και ζητάτε από το ειστέρημα της αγάπης τους, ανταποκρίνονται σήμερα? Ανταποκρίνονται γιατί ξέρουν ότι έχουμε καθαρά χέρια. Ο κόσμος, είναι αλήθεια, είναι ότι εμπιστεύεται την Εκκλησία. Ναι. Γιατί είναι αυτό που λέτε, ότι η Εκκλησία έχει καθαρά χέρια, Έτσι. κάνει πεντακάθαρους λογαριασμούς, να το πούμε με την απλή γλώσσα, και όταν ένας πιστός δίνει από το ειστέρημα της αγάπης του,
ξέρει ότι αυτό που δίνει στην Εκκλησία θα πιάσει τόπο. Έτσι. Γιατί η Εκκλησία, όταν πρόκειται να κάνει μια φιλανθρωπία, είναι αυτό που έλεγε ο πατήρ Γερβάσιος ο Παρασκευόπουλος ο Μακαριστός, ο Άγιος Γέροντας των Πατρών, υδρώνει για να δει που θα το δώσει, γιατί πρέπει να πιάσει τόπο. Σωστό. Εμείς κάνουμε το άλλο, Πάτερ Γερόθε. Ερευνούμε, μας λένε Φερρυπίν, οδός Νικήτα. Πάω λοιπόν προσωπικά και του λέω πού είναι, οδός Νικήτα, πάμε μαζί. Δεν τον αφήνουμε δηλαδή να παρασυρθούμε από τα λεγόμενά του ότι ξέρεις θέλω αυτά τα λεφτά και να το δώσουμε εκείνη τη στιγμή. Πάμε προσωπικά και έχω πιάσει αρκετά άτομα που μου λένε ψέματα. Οπότε αποκτούμε εμπιστοσύνη. Και είναι και αρκετοί, πάρα πολύ δυστυχώς, μακάρι μην ήταν κανένας, που έχουν ανάγκη. Και άνθρωποι που ίσως να μην το περιμέναμε στην εποχή μας, που τους βλέπαμε καλοβαλωμένους, αν θέλετε, σήμερα χτυπούν την πόρτα της Εκκλησίας. Έτσι είναι, όπως το λέτε είναι. Και άμα ο άλλος αποκτήσει εμπιστοσύνη στο πρόσωπό σου, του δώσει εμπιστοσύνη ότι πράγματι υδρώνεις, θα σου δώσει λεφτά, θα σου δώσει από το στέρημα του, γιατί ξέρει ότι θα πιάσει τόπο. Ένας άλλος τομέας, Πατήρ Ιωάννη, που πάλι πρωτοτυπία είναι του Παντοκράτορα και νομίζω πρέπει να είστε και από τις πρώτες. Η πρώτη. Ναι. Δεν το λέω επειδή είμαι και νωρίτης, αλλά είναι η πραγματικότητα. Είναι ο τομέας της αιμοδοσίας. Εδώ αφήνω το μικρόφωνο σε εσάς, γιατί έχετε όλο το λόγο να μας πείτε δύο λόγια για την αιμοδοσία που έχετε κοπιάσει πάρα πολύ. Όχι, όλοι και μαζί, το λέει πάντοτε και ο Σεβασμιότατος. Ναι. Για πείτε μας για την αιμοδοσία. Η αιμοδοσία, θα σας πω το ιστορικό, μην με παραξηγήσετε. Καθόλου, χαρά μας. Κάποτε είχα ζητήσει από τον Μακαρίτη, τον Παναγιώτη τον Σιμιγιάτο, που ήταν υπεύθυνος της αιμοδοσίας στον χώρο του, στην Πάτρα όλη, ένα δραστήριος άνθρωπος, είναι Μακαρίτης τώρα, και του ζήτησα λίγο αίμα για ένα ενωρίτη. Οπότε μου λέει αυτός ότι «Πάτερ, δεν μπορώ να σας δώσω αίμα, άμα δεν είναι γραμμένο στον κατάλογο της αιμοδοσίας μας». Λέω εντάξει, δεν πειράζει. Πας και υπάρχει πρόβλημα ενοριακό και αυτά, όχι. Οπότε εκείνη τη στιγμή έκανα σκέψη. Καλά έκανε ο άνθρωπος και με ξύπνησε που λέμε, γιατί μέχρι τότε κοιμόμουν σαν υπεύθυνο. Οπότε αλλάζω σκέψη και βγαίνω στην Οραπήλη και λέω: με συγχωρείτε, θα πρέπει να φτιάξουμε μια τραπεζά αίματος. Και να πω τώρα, συγγνώμη σας διακόπτω, ότι ο πατήρ Ιωάννης βγαίνει με έναν αυθορμητισμό και μια απλότητα που το διακρίνει στην Ωραία Πύλη και είναι κάτι που ο κόσμος το θέλει. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να κρατήσουμε με σταυρωμένα χέρια, ούτε να κρατήσουμε το τυπικό μέρος. Τώρα αυτά για μένα. Μιλάτε καρδιακά, βγάζετε αυτό που έχετε μέσα σας. Και αυτό είναι πολύ όμορφο. Έχουν ξεπεραστεί αυτά. Θέλω ένα πλησίασμα, να λέμε μια καλημέρα, να είναι σωστή και εγκάρδια. Βγήκατε λοιπόν στην Ωραία Πύλη. Βγήκα στην Ωραία Πύλη λοιπόν. Ο κόσμος έκανε την ανάλυση και ο κόσμος τα απεδέχθη. Οπότε από τότε, 35 ολόκληρα χρόνια περίπου, μπορούμε να πούμε, όπως είπατε, Πάτερ Ιωάννη, είμαστε και πρωτοπόροι, τέλος πάντων, ξεκινήσαμε μια ωραία προσπάθεια. Εδώ στην ενορία, μάλιστα είχα πάρει και τον κύριο Σπύρο το Ράικο κοντά μου και είχαμε πάει στο νοσοκομείο, κύριο Ράικο, εκεί στο νοσοκομείο στον Άγιο Αντρέα και είχαμε δει την κυρία Σφουλιοτακάρα. Και της είπαμε την κυρία Σφουλιοτακάρα, η οποία έκαθαμε, δεν το περίμενε. Λέμε: είμαστε αυτό και αυτό, είμαστε εφημερεύω στον Παντοκράτορα, θέλουμε να φτιάξουμε μια αιμοδοσία. Ευχαρίστως, λέει. Και έτσι ξεκινήσαμε μια ωραία προσπάθεια, η οποία υπάρχει τώρα, συνεχίζεται και έχει ωφελήσει πάρα πολλά άτομα. 2 φορές το χρόνο. 2 φορές το χρόνο, μάλιστα. Γίνεται η αιμοδοσία. Η αιμοδοσία είναι μετά την πλατεία Γεωργίου που κάνουμε σαν Μητρόπολη, αμέσως έρχεται η ενοριακή αιμοδοσία. Με πόσες φιάλες αίματος το χρόνο μαζεύει η ενορία? ενορία? Εδώ περίπου 70 μονάδες. Συγκρίση δηλαδή με τον κόσμο, με τον πληθυσμό που βρισκόμαστε, είμαστε μια χαρά. Γιατί όπως ξέρετε, βρισκόμαστε σε ένα δημογραφικό πρόβλημα. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτά τα ξέρετε εσείς, γιατί είσαστε Νοριτόπουλο. Δεν έχουμε τη δυνατότητα του πληθυσμού όπως είναι άλλες ενορίες, είναι μεγάλες ενορίες όπως είναι. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος ανταποκρίνεται πολύ θερμά στο κάλεσμα της Εκκλησίας. Ναι. Ομάδα δράσης. Κάτι καινούριο και ίσως όχι και τόσο γνωστό στα πλαίσια της Μητροπόλεως. Η ομάδα δράσης, μπορούμε να πούμε, εδώ είναι η ενοριακή ομάδα. Εδώ η δράση είναι. Θα σας δώσω τώρα θα πάρετε το μικρόφωνο και να μιλήσετε εσείς. Με το μικρόφωνο να πάρει η κυρία Σταυρούλα εδώ να πει σχετικά για αυτό το πράγμα. Με πρωτοβουλία του Σεβαστού Πατέρα Ιωάννη, γνωστού σε όλους μας και αγαπητού Παπαγιάννη, πριν από 12 χρόνια ξεκίνησε μία ομάδα ενοριτών που
συνεχίζει για πολλά χρόνια, αν και κάποια μέλη μπορεί να αποχωρήσουν και άλλα να προσθεθούν. Είναι ανοιχτή στους ενορίτες και έχει την επωνυμία Ομάδα Κοινωνικής Ενημέρωσης και Δράσης. Τα τελευταία χρόνια ο πατέρας Ιωάννης συνεπιπορείται από τον πατέρα Περικλή. Τι συμβαίνει σε αυτή την ομάδα? Σε τακτά διαστήματα, μετά την λειτουργία της Κυριακής, γίνονται συναντήσεις εδώ των ενοριτών. Στο πνευματικό κέντρο. Στο πνευματικό κέντρο εδώ. Στο χώρο που βρισκόμαστε δηλαδή. Στο χώρο που βρισκόμαστε, όπου γίνονται παρουσιάσεις, εισηγήσεις από κάποιους διακεκριμένους επιστήμονες της πόλης και όχι μόνο, και εκτός της πόλης των Πατρών, ή και από μέλη της ομάδας, όπου αναπτύσσονται θέματα επίκαιρα, προβλήματα από καθημερινότητας που αντιμετωπίζουμε όλοι, καλλιεργούνται σκέψεις αντιμετώπισης, πρόληψης θεμάτων και ακολουθεί πάντα συζήτηση. Δεν είναι μια στεγνή παρουσίαση. Συμμετέχει δηλαδή και ο κόσμος, γίνεται ένας διάλογος. Ακριβώς, γίνεται ένας διάλογος με ερωτήσεις και σχόλια. Τα θέματα έχουν ένα ευρύ φάσμα αντικειμένου. Αφορούν την οικογένεια, τις σχέσεις μελών της οικογένειας, παιδιών, δηλαδή παιδαγωγικά θέματα, ατομικής υγείας, υγείας της κοινότητας, προβλήματα που προκύπτουν έκτακτα, όπως το μεταναστευτικό θέμα που μας απασχόλησε τελευταία. Ξεκινήσαμε το 2004 από την παρουσίαση των εξαρτήσεων από ουσίες και το αλκοόλ. Και αυτό απετέλεσε και την αφορμή να δημιουργηθεί και η ομάδα αντιμετώπισης αλκοολικών που προανέφερε ο πατέρας Γερβάσιος και η οποία λειτουργεί για πολλά χρόνια με επιτυχία. Θέματα δηλαδή τα οποία κυρίως αγγίζουν το ευαίσθητο κομμάτι της κοινωνίας μας που είναι η νεολαία. Θέματα δηλαδή που ταλαιπωρούν τα παιδιά μας σήμερα, όπως είπατε, αλκοολισμός, Βεβαίως. Ναρκωτικά. Βεβαίως. Και τα οποία τα κάνουν να χάνονται μέσα από την κοινωνία και να τους στερούν τα όνειρα, να τους κόβονται τα φτερά. Βεβαίως είναι και θέματα υγείας και των ενηλίκων που μας αφορούν όλους. Και πολλές φορές οι ιατροί, οι επιστήμονες πραγματώνουν και εμπειρικά θέματα στο χώρο αυτό. Πνευμονολόγοι και άλλες ειδικότητες μας μιλούν σε πολύ πρακτικό επίπεδο για τα ζητήματα που μας απασχολούν. Βεβαίως, εκτός από τις εισηγήσεις, γίνονται και δράσεις έξω από το χώρο του πνευματικού κέντρου. Είναι λιγότερες αυτές, αλλά ευελπιστούμε ότι με την πορεία του χρόνου θα αυξηθούν σε ιδρυματικά περιβάλλοντα ή και κάποιες φορές έχουμε εδώ κοντά μας παιδιά που γεμίζουν με τις χαρούμενες φωνές τους το χώρο, ή ψάλλει η πανύμνητος χοροδία των γυναικών και πλαισιώνει τις παρουσιάσεις. Πολύ ωραία. Βεβαίως, συγχρόνως μάλλον με την εισήγηση των θεμάτων, προσφέρεται ένας κυριακάτικος καφές στους ενορίτες και διάφορα φιλέματα από τα μέλη της ομάδας. Είναι αυτό που λέγουμε στην εκκλησιαστική γλώσσα, το λένε και οι πατέρες της Εκκλησίας, η λειτουργία μετά τη θεία λειτουργία. Συνεχίζεται δηλαδή με τη συναναστροφή, με την κοινωνία των προσώπων, τόσο όμορφα που είπατε, με την ανταλλαγή των απόψεων, την κατάθεση των προτάσεων για διάφορα θέματα τα οποία μας απασχολούν και χρήζουν να απαντήσουν γιατί τα γεγονότα τρέχουν. Και η Εκκλησία δεν πρέπει να ακολουθεί τα γεγονότα, αλλά να είναι μπροστά. Και χαίρομαι, πατέρες, και το κάνει η Εκκλησία. Έτσι. Και χαίρομαι να γυρίσω στο λόγο μου που εδώ η ενορία του Παντοκράτορα έχει τόσες ώρες πρωτότυπες δραστηριότητες για μια ενορία, όπως είναι η ομάδα δράσης, όλα αυτά που περιγράψατε. Από πολλά έτη, είπατε. Από πολλά έτη. Από πολλά έτη. Και οι καρποί φαίνονται έντονοι σήμερα στην πατραϊκή κοινωνία, στην Ιερά μας Μητρόπολη, αλλά και γενικότερα. Ένας λόγος που λειτουργεί η Ομάδα Κοινωνικής Ενημέρωσης και Δράσης είναι να αναπτυχθεί η επικοινωνία και μεταξύ των ενοριτών και όχι μόνο.
Είναι και η παροχή γνώσης, πληροφόρησης, πρόληψη επί διαφόρων θεμάτων και η αντιμετώπιση, αλλά και κυρίως η συναναστροφή, η επικοινωνία που έχει τόσο μειωθεί στις σημερινές εποχές, που όπως έχει πει και ο Σαμαράκης, είναι μια εποχή που οι στέγες των ανθρώπων είναι τόσο κοντά, αλλά οι ψυχές τους είναι τόσο μακριά. Πατέρα Ιωάννη, θα ήθελα να σας Ζητώ συγγνώμη, αλλά ξέχασα να σας πω ότι το Φιλόπτωχο έχει αναλάβει και σύντηση των φτωχών. Κάποτε επί 3 χρόνια, κάθε μέρα δίναμε φαγητό. Είχαμε κάνει μια σύμβαση εκεί στο εστιατόριο, στο Express, και παίρναμε τάπερ και τα δίναμε στους φτωχούς, κάπου 18-20 τάπερ, μερίδες. Αλλά στην πάροδο του καιρού δεν μπορούσαμε να λυγίσαμε στο οικονομικό, οπότε κάθε μήνα οι κυρίες του Φιλοπτώχου δίνουν δέματα σε ξηρά τροφή, φασόλια, καφέ, φάκες, όλα τα είδη. Και δίνουμε αυτό, σας το λέω σαν συμπλήρωμα γιατί το ξέχασα πρώτα. Ορθώς πράξατε. Είναι αλήθεια, να αναφερθώ τώρα στις κυρίες του Φιλοπτώχου, ποιες κυρίες είπαμε ότι είστε, ότι το έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές. Για να λειτουργήσει ένα πνευματικό έργο μέσα σε μια ενορία, οι ιερείς είναι μπροστά, εμπνέουν, καθοδηγούν, πρωτοπορούν. Χρειάζονται όμως συνεργάτες, τους λαϊκούς συνεργάτες που είναι, ας πούμε, τα δεξιά τους χέρια, οι οποίοι τους βοηθούν για να μπορέσουν να βγάλουν εις πέρας όλο το πλούσιο αυτό φιλανθρωπικό, κοινωνικό έργο, το οποίο η Εκκλησία κάνει ως προέκταση της λειτουργικής της ζωής. Τα λαϊκά μέλη, λοιπόν, τα μέλη των Φιλοπτώχων, τα μέλη της ομάδας δράσης, όλοι οι επίτροποι του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, όλοι αυτοί χρειάζονται μέσα στην Εκκλησία. Γιατί είπαμε και το λέμε συχνά και θέλω να το λέω γιατί θέλω να γίνει ένα σύνθημα ότι στην Εκκλησία είμαστε όλοι μαζί, μια αγκαλιά, μια οικογένεια. Είναι έντονο έντονη εικόνα, να το πω καλύτερα, της προσφοράς και του εθελοντισμού. Και χαίρομαι ειλικρινά που βλέπω τόσους ανθρώπους που ξέρω ότι είναι κι άλλοι, ακόμη περισσότεροι. Δεν δυνάμαστε να είμαστε όλοι σήμερα εδώ. Δίνουμε σήμερα μια εικόνα της ενορίας, αγαπητοί τηλεθεατές. Χαίρομαι που υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αυτό το αίσθημα της προσφοράς και την έντονη διάθεση για μοίρασμα καρδιάς. Πώς το αισθάνεστε ως μέλη της Φιλοπτώχου Ταμείου, αυτό το μοίρασμα που θέλετε να κάνετε με τους άλλους ανθρώπους? Το αισθάνομαι ιδιαίτερα έντονο. Πρέπει να πω καταρχήν ότι είμαι καινούρια σχετικά στο Φιλόπτωχο. Εδώ και 1,5 χρόνο έχω αντικαταστήσει τη μακαριστή Ελένη Βαχλιώτη, η οποία επί δεκαετίες ήταν η ταμείας του Φιλοπτώχου. Από τη σχετικά μικρή εμπειρία βλέπω την μεγάλη προσφορά, η Εκκλησία δηλαδή ως τροφός, πνευματική καταρχήν, γίνεται και τροφός στην κυριολεξία ανθρώπων που είναι εμπερίστατοι, αναξιοπαθούντες και προστρέχουν προκειμένου να βρουν κάποια βοήθεια. Η βοήθεια αυτή συνίσταται, όπως αναφέρθηκε και πριν, και σε χρηματικά ποσά τα οποία δίδονται για να καλύψουν ανάγκες, σε τρόφιμα και εν γέννη ακόμη και κάποια μαθήματα, αν χρειαστεί ας πούμε να βοηθηθεί κάποιο παιδάκι. Συγκεκριμένα εγώ βοηθάω ένα παιδάκι στη φυσική, επειδή τυχαίνει να είμαι φυσικός, βοηθάω ένα παιδάκι έτσι αφιλοκερδός. Ναι, αφιλοκερδός. Να πάμε λίγο στους εκκλησιαστικούς επιτρόπους. Να τους γνωρίσουμε, να ακούσουμε το λόγο τους, να ακούσουμε την αγωνία τους για την προσπάθεια που καταβάλουν να διεκπαιρεωθούν οι υποθέσεις του Ιερού Ναού. Κάθε ναός, όπως είναι γνωστό, για να λειτουργήσει σωστά, χρειάζεται ανθρώπους. Και χρειάζεται ανθρώπους σε διάφορα πόστα. Το κομμάτι αυτό των επιτρόπων το καλύπτουμε εμείς. Η δουλειά μας είναι ο ναός να λειτουργεί εύρυθμα. Τα προβλήματα που αναφύονται να μπορούμε να τα επιλύουμε σε καθημερινή βάση και αυτά που δεν επιλύονται βεβαίως εύκολα, από εκεί πέρα μαζί με τη βοήθεια των ιερέων του ναού μας να δίνουμε λύσεις. Κάθε ναός έχει τεράστια προβλήματα στη λειτουργικότητά του. Πολλό μάλλον ο δικός μας ναός, ο οποίος έχει και προβλήματα που έχει σχέση με την στατικότητα του ναού,
και με προβλήματα άλλα καλής λειτουργικότητας. Συμμετέχουμε όχι μόνο καθημερινά, αλλά και στις εορτές, τις Κυριακές, στα πανηγύρια του ναού, εκεί που χρειάζεται πολύ περισσότερο προσωπικό για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, για να φέρουμε σε πέρα στην αποστολή μας. Θεωρώ ότι και η ομάδα η δική μας, υποστηρικτικά στο σύνολο των ενεργειών του ναού του Παντοκράτορα, προσφέρει αρκετά μεγάλο έργο. Κύριος Καραμπαλιάς, τη δική σας πινελιά. Νομίζω ότι ο συνεργάτης μου, ο κ. Ράικος, είπε αρκετά πράγματα, τα οποία θεωρώ ότι έχουν καλύψει. Εσείς είστε χρόνια εδώ στο ναό? Ναι, αρκετά χρόνια, 12 χρόνια περίπου. Νωρίτης, μια ζωή προσφοράς και χρειάζεται. Και νομίζω ότι βλέποντας οι τηλεθεατές μας την έντονη παρουσία ανθρώπων που βοηθούν στο ναό, σήμερα τους κάνουμε και ένα κάλεσμα. Να έρχονται νέοι, μεγαλύτερη ηλικία, όλοι χρειαζόμαστε στην Εκκλησία, να έρχονται οι άνθρωποι να προσφέρουν στην ενορία αυτό που μπορούν. Λίγο από το χρόνο τους. Αυτό ζητάει η Εκκλησία. Λίγο από το χρόνο και καρδιά. Καρδιά θυσιαστική που θα μπορέσει να προσφέρει για να αποδώσει καρπούς για το έργο του Θεού, για να δοξάζεται η Εκκλησία, να δοξάζεται ο Θεός και να προοδεύει το εκκλησιαστικό έργο και της Μητροπόλεως, αλλά και της Εκκλησίας γενικότερα. Έχω αφήσει, και μην παρεξηγηθώ τελευταίους εδώ κάποιους πατέρες, γιατί θέλω να κάνουν έτσι ένα ωραίο κλείσιμο. Ο πατήρ Φώτιος, ένας ευλαβέστατος κληρικός. Ξέρω, πάτερ Φώτιε, αν μου δώσετε όμως το μικρόφωνο για να το δώσω, ότι ήρθατε τώρα στην ενορία εσείς, τώρα τελευταία, αλλά έχετε αφήσει έντονα τα σημάδια της ευλαβικής σας, ιερατικής σας παρουσίας μέσα στην Εκκλησία και αυτό το εισπράττω κι εγώ ως ενορίτης, δεν λέω πρώην ενορίτης, ως ενορίτης, το βλέπετε. Ως ενορίτης λοιπόν αυτής της αγαπημένης μας ενορίας του Παντοκράτορα, το εισπράττω γιατί ακούω τα καλύτερα, όπως για όλους τους πατέρες, αλλά και για εσάς που ήρθατε τώρα στην ενορία. Και έχω διαπιστώσει και την αγάπη σας που έχετε στον Άγιο Ελευθέριο, γι' αυτό και κάνετε και την παράκληση στον Άγιο Ελευθέριο. Για πείτε μας λίγο, κάθε Δευτέρα. Ευχαριστώ κατά πρώτον, Πάτερ Ιερόθεε, για τα καλά σας λόγια. Τον ερχόμενο μήνα κλείνω 2 χρόνια ως εφημέριος εδώ στην ενορία του Παντοκράτορος και Αγίων Αναρχήρων. Η μεμαντική μου δράση είναι ελάχιστη. Λειτουργική παρουσία έχω περισσότερο και κάθε Δευτέρα, μετά την παράκληση, μια σχετική ομιλία με την ερμηνεία και σχόλια στη λειτουργία του Ιωάννου Χρυσοστόμου και παράλληλα με διάφορα αντιαιρετικά θέματα. Και έχω στο πρόγραμμα, και οφείλω να ομολογήσω ότι υπάρχει άψογη συνεργασία με τους ενημερίους μου και στα λειτουργικά θέματα και στα θεματικά, καθώς επίσης με τους κυρίους επιτρόπους, τις κυρίες του Φιλοπτόχου και με όλους τους ενορίτες εδώ. Και έχω στο σκεπτικό μου, με τη συγκατάθεση βέβαια των σεμιναρίων μου, να ανοίξω το θέμα συμβουλή στους νέους στα προβλήματα του γάμου. Και ο Άγιος Ελευθέριος έχει άμεση σχέση με την οικογένεια, είναι αλήθεια? Έχει με την οικογένεια και μάλιστα τώρα έχω στα σκαριά που λέμε ένα σύγγραμμά που μου πάει για το γάμο. Τα προβλήματα του γάμου, τα προβλήματα του διαζυγίου και συμβουλές κυρίως στους νεονύφους πώς πρέπει να έρχονται στο μυστήριο του γάμου. Με την συνεννόηση βέβαια για τη συγκατάθεση των ενημερίων που πιστεύω θα το εγκρίνουν και με την αγάπη των ενοριτών λέω να κάνω λοιπόν αυτό το κίνημα. Ευχόμαστε να αποδώσει καρπούς. Διαπρεσβειών του Αγίου Ελευθερίου. Έχω 2 χρόνια τώρα το Φλεβάριο, 13 Φλεβάρι, εκείνο τα 2 χρόνια. Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος. Λοιπόν, ευχόμαστε όλα τα σχέδια με την ευχή του Σεβασμιωτάτου και να προκόψουν και να αποδώσουν καρπούς. Και ευχαριστώ και τον Σεβασμιότατο που με διόρισε σε αυτή την ωραία ενορία και επαναλαμβάνω και πάλι υπάρχει άψογη συνεργασία και κατανόηση με όλους τους ημερίους μου, με τους επιτρόπους, κυρίους Φιλοπτόχου και με τους ενορίτους μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς, Πάτερ Φώτη, για τα ωραία σας λόγια. Πάτερ Περικλή, γνωριζόμαστε τώρα με τον πατέρα Περικλή από τα ιδανικά μας χρόνια.
είχαμε υπηρετήσει μαζί και ως ιεροψάλτες στην ενορία της Αγίας Τριάδος. Ο πατήρ Περικλής έχει αναλάβει τον τομέα της νεότητος, τον ευαίσθητο τομέα της νεότητος που για να αποδώσει καρπούς πρέπει να κοπιάσεις. Είδαμε και θα δούμε και στην εκπομπή μας τα παιδιά μας, τα οποία έρχονται εδώ στην Εκκλησία, στη Μάνα Εκκλησία, για να μπορέσουν να βρουν παρηγοριά, να ακούσουν μια άλλη φωνή, να ακούσουν μια άλλη άποψη για αυτή τη ζωή, γιατί σήμερα ο κόσμος τους τα παρουσιάζει όλα σκοτεινά, όλα μαύρα. Προστρέχουν λοιπόν τα παιδιά εδώ στην Εκκλησία για να δουν και να ακούσουν κάτι το διαφορετικό, το καινούριο, το πιο πνευματικό και εξάστερο. Πάτερ Περικλή, αυτό το κάλεσμα που κάνει η Εκκλησία σήμερα έχει νομίζω ανταπόκριση. Και όχι απλώς έχει ανταπόκριση, έχει μεγάλη ανταπόκριση σε όλες τις ενορίες Μητροπόλεως, αλλά και εδώ στην ενορία του Παντοκράτορα. Ναι, πατέρα Ερώθε, και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την εδώ παρουσία σας, το σεβασμιότατο του Μητροπολίτη μας που μας έδωσε την ευκαιρία να, μαζί με τους πατέρες, τους πρεσβυτέρους της ενορίας αυτής, τους αγαπητούς εμένα πατέρα Γερβάσιο, πατέρα Ιωάννη και πατέρα Φώτιο, μας έδωσε την ευκαιρία με τη δική σας παρουσία και με το ξεκίνημα αυτής της νέας πολύ ωραίας και ευλογημένης εκπομπής, την οποία εσείς έχετε την ευθύνη και την επιμέλεια, να σας παραθέσουμε, όπως προείπε και ο πατήρ Γερβάσιος στην αρχή στο ξεκίνημα της ομιλίας, της απαρίθμησης των δραστηριοτήτων, να σας παραθέσουμε ταπεινά και σεμνά τα ελάχιστα τα οποία συντελούνται σε αυτή την ενορία. Όπως είπατε και πριν, ο τομέας της νεότητας είναι ο πιο ευαίσθητος τομέας και από την πρώτη μέρα της εδώ παρουσίας του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, από τον ενθρονιστήριο λόγο, εδόθη βάση ακριβώς σε αυτό που είπατε, στην αναγέννηση και στην αναβάθμιση και στην προσέλκυση των νέων κοντά στην Εκκλησία. Η κάθε ενορία και η εδώ ενορία, ο Παντοκράτορας, που έχω την τιμή και ευλογία από το Θεό να υπηρετώ, έχει πραγματοποιήσει στο πέρασμα του χρόνου και προτού έρθω εγώ, αλλά και από τότε που με την ευχή του Σεβασμιωτάτου βρίσκομαι και υπηρετώ εδώ, μαζί με τους υπόλοιπους πατέρες, την παρουσία των υπολείπων συνεργατών λαϊκών, αγαπητών σε εμάς συνεργατών στην ενορία, αλλά και φυσικά με την παρουσία των παιδιών που χρόνο με το χρόνο αυξάνεται και οφείλουμε να ευγνωμονούμε το Θεό, τον Άγιο Ελευθέριο και τους Αγίους Αναργύρους που είναι προστάτες της ενορίας μας, που συντελούν και αυτοί διαπρεσβειών στην αναγέννηση και στην αναβάθμιση της νεότητος και των κατηχητικών σχολείων. Ακριβώς ο Σεβασμιότατος με αυτήν την προτροπή και με αυτήν την εντολή σε εμάς τους νεωτέρους κληρικούς να εργαστούμε σε αυτόν τον τομέα και εμείς με το ελάχιστο, αλλά φυσικά και με την συμπαράσταση των συνεργατών μας, διότι δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον αγώνα. Υπάρχουν οι κατηχητές, εκτός από τους ιερείς υπάρχουν και οι κατηχητές οι οποίοι εργάζονται και πολλές φορές εργάζονται και περισσότερο ακόμα και από εμάς για να παρουσιάσουν κάτι ωραίο, κάτι ξεχωριστό, κάτι φρέσκο. Η παρουσίαση της σημερινής από την πλευρά των κατηχητικών σχολείων μικρής προς τους τηλεθεατάς του ραδιοτηλεοπτικού σταθμού Λίχνος ήταν ένα μικρό δείγμα της εργασίας που συντελείται στην ενορία. Συνεχίζουμε με αυτήν την ζωηρή και με αυτήν την μεγάλη αγάπη προς αυτό το οποίο η Εκκλησία μας έχει αναθέσει και ευχόμαστε και στο μέλλον η ανταπόκριση να είναι ακόμα μεγαλύτερη για να μπορέσουμε και εμείς να συμβάλλουμε, η Εκκλησία δηλαδή, να συμβάλλει στην αναγέννηση των ανθρώπων και ιδιαιτέρως των νέων.
νομίζω ότι δεν υπάρχει ομορφότερο πράγμα από το να βρίσκεσαι ανάμεσα σε παιδιά. Και εμάς, η εκπομπή μας, η Κυριακή στην Ενορία, μας δίνει αυτή την όμορφη και πολύ πρωτότυπη, αλλά τόσο χαρούμενη δυνατότητα να είμαστε ανάμεσα σε αυτά τα παιδιά, σήμερα εδώ κοντά, στα καχυκτικά του Ιερού Ναού του Παντοκράτορος των Πατρών, σε αυτή την τόσο ευλογημένη ενορία της Άνω Πόλεως των Πατρών, μαζί με αυτά τόσο όμορφα, χαρούμενα και παιδιά, τα οποία έχουν τόσο ωραία πρόσωπα και φωτισμένες καρδιές. Παιδιά, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας την Κυριακή στην Ενορία. Χαιρόμαστε που είμαστε όλοι εδώ μαζί σήμερα. Ευχαριστούμε για τα τόσο ωραία τραγούδια που μας τραγουδήσατε. Ευχαριστούμε την κυρία Μαρία για τα τόσο ωραία λόγια που μας είπε εδώ στο καχυκτικό που κάνατε και σας τραβήξαμε και θα σας δείξουμε και θα σας δει η μισή και πλέον Ελλάδα μέσα από το τηλεοπτικό σταθμό της Μητροπόλεως μας, το Λίχνο. Το ξέρετε το Λίχνο? Ναι. Είναι το κανάλι που έχει η Μητρόπολη, το οποίο εκπέμπει στη μισή και πλέον Ελλάδα και μέσα από το διαδίκτυο σε όλο τον κόσμο. Έτσι λοιπόν, δικοί σας φίλοι που μπορεί να βρίσκονται μακριά, δικοί σας συγγενείς που είναι στο εξωτερικό, θα έχουν τη δυνατότητα να δουν τα πρόσωπά σας, να ακούσουν τις φωνές σας και να ακούσουν με πολύ έτσι ωραία διάθεση αυτά που έχετε εσείς να τους πείτε. Εμείς λοιπόν χαιρόμαστε. Σας ευχαριστούμε που μας ανοίξατε την πόρτα της καρδιάς σας και του καχυκτικού σας σήμερα και είμαστε εδώ ανάμεσά σας. Να γνωριστούμε. Εσύ πώς σε λέμε? Αγλαία. Αγλαία. Για πάμε να δούμε και άλλα παιδάκια. Εσένα? Βασιλική. Η Βασιλική, η Αγλαία. Εσύ? Ελισάβετ. Η Ελισάβετ. Ο Θανάσης. Η Λαμπρινή. Η Ελένη. Και άλλα παιδιά. Είμαστε μια μεγάλη οικογένεια εδώ το καχυκτικό. Να πάμε, Θανάση. Χαίρομαι που είστε αρκετά παιδιά εδώ στο καχυκτικό και σας βλέπω ότι καθώς γνωριστήκαμε και έξω πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή μας, έτσι ήταν πολύ χαρούμενοι. Τι είναι αυτό, Θανάση, που σε κάνει να σ' αρέσει εδώ στο καχυκτικό που έρχεσαι? Στο κατηχητικό που μου αρέσει είναι ότι μου αρέσει που λέμε τραγούδια, λέμε για τον Χριστό και για τους Αγίους, είμαι με τους φίλους μου, περνάω πολύ ώρα στο κατηχητικό. Αυτό ήθελα. Μπράβο, Θανάση. Ελένη. Επειδή εγώ είμαι στην πιο μεγάλη ομάδα, λύνουμε διάφορα κοινωνικά προβλήματα και τα συνδέουμε με την πνευματική ζωή. Είναι κάποια επίκαιρα θέματα που μας απασχολούν όλους και γι' αυτό έρχομαι. Θες να μας πεις δηλαδή ότι το κατηχητικό, αυτή είναι νεανική οικογένεια, ας το πούμε, δίνει απάντηση στα νέα παιδιά, στις αγωνίες που έχουν, στα ερωτηματικά που έχουν για τη ζωή, στα όποια προβλήματα και στις ανησυχίες που έχουν μέσα τους. Ναι, λύνει πολλά προβλήματα. Τι θα πρότεινες εσύ τώρα, Ελένη, σε ένα παιδί το οποίο δεν έρχεται στο καχυκτικό σήμερα? Τι θα του έλεγες για να τον προσελκύσεις, ότι σε περιμένουμε να έρθεις σε αυτή την όμορφη παρέα της Εκκλησίας? Γιατί? Γιατί θα μπορέσει να εκφράσει κάποιες απορίες που τον απασχολούν στην καθημερινότητά του, να μπορέσει να τις λύσει. Θα μπορέσει να δει τη ζωή με μια άλλη λογική. Ναι. Θα μπορέσει να καταλάβει ότι δεν συνδυάζεται η χαρά με την αμαρτία. Μπορεί ο άνθρωπος να χαίρεται και χωρίς να αμαρτάνει. Χωρίς να κάνει και απόλυτα τη ζωή του κόσμου. Η ζωή της Εκκλησίας προσφέρει, παιδιά, αυτή την ωραία δυνατότητα, έτσι δεν είναι? Για να γνωρίσουμε και άλλα παιδιά. Εσένα, πώς σε λέμε? Εμένα με λένε Ελισαίο. Πάρ' το μικρόφωνο. Εμένα με λένε Ελισαίο. Ελισαίο, πολύ ωραίο όνομα. Ο Ελισαίος ήτανε? Τι ήταν ο Άγιος σου, ξέρεις? Ήταν προφήτης. Ήτανε προφήτης, μπράβο. Για πες, εσύ Ελισαίο τι τάξη πας? Πάω πρώτη γυμνασίου. Πρώτη γυμνασίου. Έρχεσαι χρόνια εδώ στο καχυκτικό? Ναι. Τι σ' αρέσει? Μου αρέσουν, έχω κάνει πολλούς καινούριους φίλους. Πάμε και εκπαιδευτικές εκδρομές. Σας αρέσει, παιδιά, αυτή η επαφή με τους ιερείς που έχετε? Συνήθως, ξέρετε, βλέπουμε τους ιερείς στην εκκλησία που λειτουργούν και που είναι με τα άμφια τους, έτσι. Και καμιά φορά νομίζουν τα παιδιά ότι, εγώ όταν ήμουν παιδάκια, σας πω, νόμιζα ότι οι ιερείς έρχονται από τον ουρανό. Ότι δεν είναι άνθρωποι, αλλά ότι είναι άγγελοι. Εσείς έχετε αυτή την ωραία δυνατότητα και αυτή τη δυνατότητα τη δίνει το καχυκτικό. Να γνωρίζετε τους ιερείς από κοντά και να γίνεστε ένα μαζί τους, να τους αισθάνεστε ως πνευματικούς σας πατέρες, ως φίλους σας, που μαζί τους θα μοιράζεστε ωραίες στιγμές. Πίσω από τον Ελισαίο. Πώς σε λέμε? Ραφαήλ. Ο Ραφαήλ, θα μιλήσει και εσύ μετά. Ραφαήλ, συμφωνείς με αυτό που είπα?
Αισθάνεσαι τους ιερείς εδώ μέσα στο καχυκτικό ως δικούς ανθρώπους? Ναι. Τι είναι αυτό που σε τραβάει εδώ στο καχυκτικό εσένα? Μ' αρέσει που μαθαίνουμε πολλά για τον Χριστό και για διάφορους Αγίους και πολλά άλλα πράγματα. Αυτά. Αισθάνεσαι... Από πίσω, πάμε. Πώς σε λέμε εσένα? Γιώργο. Γιώργο, αισθάνεσαι ότι γίνεσαι μέλος μιας ευρύτερης οικογένειας? Έχουμε όλες τις οικογένειές μας, έτσι δεν είναι? Έχουμε τα αδέρφια μας, τους γονείς μας, στα σπίτια μας, αλλά έχουμε ανάγκη να είμαστε και να ανήκουμε και σε μια άλλη οικογένεια. Και όλοι μας, εμείς που είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι, ανήκουμε στην ευρύτερη οικογένεια της, πώς λέγεται, της Εκκλησίας. Γίνεσαι μέλος μέσα από το καχυκτικό της οικογένειας της Εκκλησίας, το αισθάνεσαι? Ναι, εννοείται. Διότι γνωρίζω καινούργια παιδιά, γνωρίζω τους ιερείς, όπως είπατε. Επειδή έχουμε γυρίσει αρκετές νωρίς, θα σας πω κάτι που έχουν πει πολύ τα παιδιά και να μου πείτε αν συμφωνείτε κι εσείς. Λένε, Πάτερ, ότι εδώ που ερχόμαστε στο καχυκτικό, στις νεανικές συντροφιές, αισθανόμαστε ότι δεν είμαστε μόνοι μας στον αγώνα μας που κάνουμε για τον Χριστό. Είτε καμιά φορά στο σχολείο θα σας έχει τύχει, όπως και εμείς ότι είμαστε παιδιά και το ζήσαμε αυτό. Σου έλεγα, μα καλά, πώς πας καχυκτικό εσύ, ή νηστεύεις, ή εξομολογείσαι, ή πας στην εκκλησία, κοινωνάς. Όπως σε ποια εποχή ζεις, μπορεί να σου πούνε κάποιοι. Όταν έρχεσαι λοιπόν στο καχυκτικό, λες ότι δεν είμαι μόνος μου. Είναι η Ελένη, είναι ο Θανάσης, είναι ο Ελισέος, είναι ο Άγγελος, είναι τόσα άλλα παιδιά τα οποία είμαστε όλοι μαζί που αγωνιζόμαστε για τον Χριστό, έτσι δεν είναι? Πώς σε λέμε εσένα, από πίσω? Και εμένα με λένε Γιώργο. Και εσύ, τι έγινε, παιδιά, και οι δύο Γιώργηδες. Είναι έτσι, Γιώργο, όπως τα λέμε? Έτσι είναι. Εσύ τι έχεις βρει εδώ στο καχυκτικό που έρχεσαι? Μέσα το καθηγητικό, πέρα από όλα αυτά τα θέματα της Εκκλησίας, μπορείς να διοργανώνει και το καθηγητικό μας κάποια τουρνουά ποδοσφαίρου ή μέσα στο καθηγητικό μπορείς να αθληθείς, να κάνεις πολλά πράγματα. Δηλαδή δεν είναι μόνο το θέμα της Εκκλησίας που σου προσφέρει το καθηγητικό. Μου κάνει τώρα, λέμε στην τηλεοπτική γλώσσα, ο Γιώργος μου κάνει πάσα. Για να σας πω ότι η Εκκλησία, για να συμφωνήσουμε αυτό που λέει ο Γιώργος, ότι δεν καλύπτει μόνο την ανάγκη να τραφεί η ψυχή μας, που είναι να ακούσουμε το Λόγο του Θεού, αλλά τι κάνει? Μας καλύπτει και τις ανάγκες τις υπόλοιπες. Να παίξουμε, να αθληθούμε, να διασκεδάσουμε. Είπατε προηγουμένως, δεν ποιος το είπε, να πάμε μια ωραία εκδρομή όλοι μαζί, να χαρούμε, να κάνουμε ό,τι κάνει μια οικογένεια. Η οικογένεια τι είναι? Μαζί στις χαρές και μαζί στις λύπες, έτσι δεν είναι? Εγώ να σας ευχαριστήσω. Να σας ευχαριστήσω γιατί σήμερα με πολύ χαρά δεχθήκατε να βγείτε εδώ στην εκπομπή μας, την Κυριακή στην Ενορία, που είναι μια εκπομπή που παίρνουμε την κάμερα και γυρνάμε όλες τις ενορίες Μητροπόλεως μας, γνωρίζουμε τους ιερείς, παίρνουμε πλάνα από τους ναούς και κυρίως γνωρίζουμε εσάς τα παιδιά. Και συναντιόμαστε με τον Άγγελο, με όλους εσάς, γιατί θέλουμε να σας γνωρίσουμε και να μας γνωρίσετε, αλλά και να σας δουν και άλλα παιδιά, όχι μόνο στην Πάτρα, αλλά τώρα σχεδόν σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Στο καθηγητικό μαθαίνουμε, απαγορεύεται η είσοδος στην κρίνια. Εκτελούμε δέα, βοηθάμε με χαρά στις δουλειές. Προσοχή στα συστήματα της γλώσσας. Κόκκινο στα κατσουφιασμένα πρόσωπα, με το χαμόγελο ανάβει το πράσινο. Μην προχωρήσεις τα λόγια σου, αν και του ανάψεις το πράσινο της σκέψης. Σεβαστοί μου πατέρες, αγαπητοί εδώ συνεργάτες του Ιερού Ναού και συνενορίτες, να πω κι εγώ, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και τα παιδιά μας, τα παιδιά του Καχυκτικού Σχολείου. Ευχαριστούμε και εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές και τηλεθεάτριες του τηλεοπτικού μας σταθμού και της εκπομπής μας Κυριακή στην Ενορία, γιατί και σήμερα μας ανοίξατε τις πόρτες σας και μπήκαμε στα σπίτια σας. Και μαζί ταξιδέψαμε στα μυστικά μονοπάτια, τα τόσο πνευματικά όμως, της Μεγαλονύμου Ενορίας του Παντοκράτορος των Πατρών. Η Κυριακή στην Ενορία ταξιδεύει και την άλλη Κυριακή, με έναν άλλο σταθμό. Εσείς εδώ μαζί μας, για να είμαστε συνταξιδιώτες και συνοδοιπόροι στις ενορίες της Μητροπόλεως μας. Ο Θεός μαζί σας. Χαίρετε.